Είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε το νέο πρόγραμμα δόσεων που έχουμε καταφέρει, 60 δόσεις, χωρίς χρήση πιστωτικής κάρτας, αλλά και με χρήση πιστωτικής κάρτας μέχρι 24 άτοκες. Για οτιδήποτε έχει το κατάστημά μας, για σέρβις, για υπολογιστές, για κινητά, για αγορά καινούριων ή μεταχειρισμένων, για τα πάντα μπορείτε να εξασφαλίσετε το σύστημα δόσεων που σας παρέχουμε. Και να μην έχετε πιστωτική κάρτα μπορούμε να φτάσουμε τις 60 δόσεις, αλλά με πιστωτική κάρτα ακόμα καλύτερα έχουμε 24 άτοκες. Σας ευχαριστούμε πολύ και σας περιμένουμε. Αλλά και με χρήση πιστωτικής κάρτας μέχρι 24 άτοκες. Για οτιδήποτε έχει το κατάστημά μας, για σέρβις, για υπολογιστές, για κινητά, για αγορά καινούριων ή μεταχειρισμένων, για τα πάντα μπορείτε να εξασφαλίσετε το σύστημα δόσεων που σας παρέχουμε. Και να μην έχετε πιστωτική κάρτα μπορούμε να φτάσουμε τις 60 δόσεις, αλλά με πιστωτική